Γεια σας και πάλι αγαπητοί φίλοι της AG Stones. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε για να παρουσιάσουμε και τα υπόλοιπα πετρώματα, τα οποία όπως τα βλέπετε είναι διαφορετικά και εξίσου όμορφα όπως στο πρώτο βίντεο. Εδώ είχαμε σταματήσει σε αυτό το πέτρωμα με τα εξαιρετικά νερά του, άσπρο, μαύρο και κόκκινο μέσα. Το βλέπετε. Αυτός είναι ο περίφημος κιτρίνης, εξαιρετικό δείγμα. Κιτρίνης με λίγο άσπρο. Εδώ πάμε στα ελιόδωρα. Εδώ έχουμε άσπρο, κίτρινο, λίγο μαύρο. Το βλέπετε. Προσπαθώ να το εστιάσω καλά για να το βρείτε. Και αυτός είναι ο κιτρίνης. Και εδώ άλλο ένα εξαιρετικό δείγμα ηλιόδωρο με κόκκινο, μαύρο. Σας δείχνω που είναι έντονα για να τα δείτε. Λίγο κρέμ και κεραμιδί μέσα. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό δείγμα άσπρο γάλα που το λέω εγώ, χαλαζία. Σχετικά εύκολο στη χώρα μας να βρεθεί, αλλά και αυτό απαιτεί ψάξιμο, όπως όλα τα υπόλοιπα. Εδώ πιο κάτω, εδώ πάμε σε αυτό το πέτρωμα που αυτό δεν κάνω λάθος, σιδηροπυρίτης είναι και αυτός. Λίγο δύσκολο και αυτός σχετικά να βρεθεί. Εξαιρετικό δείγμα ροζ χαλαζία. Και εδώ μέσα 2 και 3 χρώματα. Εδώ πάμε στα λίγο σπάνια πετρώματα. Αυτός είναι ο λεγόμενος όνυχας, μαύρος όνυχας που φτιάχνονται όλα τα κοσμήματα. Και ειδικά αυτός έχει και λίγα νερά μέσα. Να τη γραμμή με τα νερά, τη βλέπετε. Ο άσπρος χαλαζίας, δηλαδή είναι μαύρο και έχει και λίγα νερά. Και εδώ μια γραμμούλα, δεν ξέρω αν την παίρνει κάμερα. Να, εδώ πιστεύω το βλέπετε καλύτερα. Λίγο σπάνιος και αυτός, έως πολύ. Όχι στην Ελλάδα, παγκοσμίως. Τόσο καλά πετρώματα έχω. Άσχετα αν μερικοί δεν έχουν ιδέα. Άσπρος και κιτρίνης, χαλαζίας. Και εδώ ένα εξαιρετικό δείγμα ηλιόδωρου με νερά μέσα και διάφορες αποχρώσεις, το βλέπετε. Και αυτό ένα δείγμα λίγο πράσινο. Εδώ έχει λίγο κόκκινο, κρέμ και διαφορετικές άλλες αποχρώσεις. Κόκκινος, άσπρος χαλαζίας πάλι. Εδώ έχουμε ένα ηλιόδωρο πάλι, κοιτάξτε, κίτρινο, άσπρο, κόκκινο. Τα βλέπετε τα χρώματα μέσα, μάλιστα. Λοιπόν, εδώ πάλι αυτό είναι και αυτό ένα καλό δείγμα με κόκκινο και άσπρο χαλαζία. Αυτό βγάζει πολύ καλές αποχρώσεις. Φαντάζομαι σε κουμπουλόι αυτό θα δείχνει υπέροχο. Όνυχας με νερά, έντονα νερά, τα βλέπετε. Αυτά είναι τα νερά, άσπρος χαλαζίας. Και εδώ ηλιόδωρο με πάρα πολλές αποχρώσεις μέσα και πολλούς χρωματισμούς. Αυτό ήταν το δεύτερο βίντεο. Θα συνεχίσουμε με το τρίτο